Τα μαθήματα μακιγιάζ συνεχίζονται, γιατί τώρα που ανοίγει ο καιρός θέλουμε να γυαλίζουμε, να είμαστε λαμπερές. Αλλά με αυτές τις γυαλάδες, κορίτσια, παραδεχτείτε το, άμα δεν ξέρουμε πώς να τις πετύχουμε, γυαλοκοπάμε σαν τον πολυέλαιο της γειτονιάς και μας κοιτάνε οι άντρες. Θα ξεχάσω εγώ τον Παπανότα που μόλις δει μία στο κοντινό πλάνο να γυαλοκοπάει, την περνάει γενναίες 14. Γι' αυτό ζήτησα από τη μακιγιές μου, τη Ρούλα τη Μαρινοπούλου, να μας κάνει βασικά μαθήματα για το πώς να εφαρμόζουμε τις γυαλάδες στο πρόσωπό μας και να είμαστε κούκλες. Σημειώστε, παρακολουθήστε και πάμε. Ξεκινάμε πάντα με βάση στο μακιγιάζ. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε μια κρέμα είτε ένα άλλο προϊόν το οποίο είναι βάση, το οποίο έχει και λίγο στράζ, λίγο γυαλάδα μέσα για να μας δώσει μια πιο ωραία λάμψη στο πρόσωπο. Επιλέγουμε μια βάση πάρα πολύ απαλή γιατί είναι καλοκαίρι. Αν δεν έχουμε κάτι απαλό και δεν θέλουμε να χαλάσουμε χρήματα, μπορούμε να βάλουμε ίσα ποσότητα make-up, ίσα ποσότητα την κρέμα ημέρας μας, η οποία δεν θα είναι και πολύ λιπαρή. Απλώνουμε και σβήνουμε προς τα έξω, προς τις ρίζες των μαλλιών, έτσι ώστε να μην έχει κάποια διαφορά με τις ρίζες μας. Αφού βάλαμε τη βάση μας, συνεχίζουμε με το concealer. Τώρα με ένα φαρδί πινέλο βάζουμε πούδρα στα σημεία τάφ του προσώπου μας, τα οποία συνήθως και γυαλίζουν. Τάφ ποιο είναι το μέτωπο, μύτη, λίγο εδώ δίπλα στα μάγουλα και στο πηγούνι. Συνεχίζουμε με λίγο bronze, το οποίο το βάζουμε στα κόκαλά μας. Βάζουμε πάλι λίγο στο μέτωπό μας, κοντά στις ρίζες των μαλλιών μας. Αντί για σκιά, μπορούμε να βάλουμε λίγο από τη σκούρα πούδρα που έχουμε ή από το bronze μας, λίγο στα μάτια, να δώσουμε βάθος. Μάσκαρα, όχι υπερβολικά, 1 με 2 στρώσεις το πολύ είναι αρκετές. Λοιπόν, τώρα περνάμε στις γυαλάδες μας. Εγώ χρησιμοποιώ ένα προϊόν σε υγρή μορφή. Εσείς μπορεί να χρησιμοποιήσετε πάλι σε υγρή μορφή, μπορεί να χρησιμοποιήσετε κάτι σε πούδρα, κάτι σε compact, οτιδήποτε σας αρέσει, αρκεί να μας δίνει το αποτέλεσμα που θέλουμε. Αν είμαστε λευκοί, θα χρησιμοποιήσουμε κάτι πιο ψυχρό. Αν είμαστε πιο σταρένιες, θα χρησιμοποιήσει κάτι λίγο πιο χρυσό. Πιο ζεστό. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλη την ίδια απόχρωση σε γυαλάδα, όπως και στο make-up. Είναι το ίδιο πράγμα. Χρησιμοποιώ το χέρι μου ή ένα πινέλο. Βάζω πάνω από τα μήλα μου, στα κόκαλα γύρω από το μάτι, στη μύτη, στο βέ των χιλιών και μπορούμε να βάλουμε και λίγο στο πηγουνάκι μας. Ρούλιτσα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ αυτό που έχω κρατήσει από τις συμβουλές που μου έχει δώσει είναι ότι όταν βάφομαι το πρωί και έχω να πάω κάπου το πρωί, οπωσδήποτε κοιτάω σε φυσικό φως αυτό που έχω κάνει πριν φύγω. Γιατί αυτό που βλέπουμε στο φως του μπάνιου μπορεί στο φυσικό φως να είναι υπερβολικό. Άρα παίρνουμε το καθρεφτάκι, πηγαίνουμε κοντά σε ένα παράθυρο και πραγματικά ελέγχουμε αν αυτό που μόλις έχουμε κάνει μέσα στο μπάνιο μας ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλουμε. Και αν θέλουμε να τονίσουμε και να κάνουμε και πιο ζουμερά τα χειλάκια μας, βάζουμε και ένα ωραίο lip gloss στο χρώμα του δέρματος. Καλή απόλαυση, καλές γυαλάδες, κορίτσια, και είπαμε μην το παρακάνετε. Δεν αρέσει στους άντρες να γυαλίζετε τόσο πολύ όσο φαντάζεστε.